Σας καλωσορίζουμε στην Αξό, σε ένα χωριό με πλούσια πολιτιστική κληρονομιά. Είμαι η Νίκη Κουτάντου και με τον άντρα μου, τον Νίκο του Μανιά, είχαμε μια ιδέα. Μια ιδέα που πηγάζει από την αγάπη που έχουμε και οι δύο για τα αυθεντικά πράγματα, την ζωή στη φύση και την αγάπη μας για το ξύλο, για το δέρμα και για ό,τι έχει να κάνει με την πολιτιστική μας κληρονομιά. Η ιδέα μας είναι να δημιουργήσουμε ένα προϊόν που να είναι χρηστικό για γυναίκες και για άντρες και να μπορούν να το χρησιμοποιήσουν στην καθημερινότητά τους. Έτσι φτάσαμε στην ιδέα να φτιάξουμε ξύλινες τσάντες από ξύλα του τόπου μας, ξύλα που δεν μπορούν να ζήσουν πλέον στη φύση, έχουν ξεραφεί, έχουν πέσει. Για κάθε δέντρο που κόβουμε, φυτεύουμε ένα καινούριο. Δεν θέλουμε να επεμβαίνουμε στη φύση, καταστρέφοντάς την, θέλουμε να δίνουμε ζωή σε ένα ήδη νεκρό ξύλο. Αυτή τη στιγμή κρατάω μια τσάντα, η οποία είναι από ξύλο ελιάς, είναι επεξεργασμένη, έχει επενδυθεί με δέρμα, με γνήσιο δέρμα. Η επωνυμία μας είναι λόγος. Λόγος στα ελληνικά. Το log σημαίνει στα αγγλικά κούτσουρο. Το os το έχουμε πάρει από την κατάληξη της λέξης λαγκός. Λαγκός είναι το τοπονύμιο της περιοχής που έχουμε το εργαστήριο ξυλουργικής. Παίρνουμε τη λέξη λόγος. Λόγος σημαίνει έμπνευση, σημαίνει διάνοια, σημαίνει επιφύτηση, σημαίνει πάρα πολλά. Για μας ο λόγος είναι το πρόσωπό μας σε αυτό που κάνουμε και αυτό που θέλουμε είναι να δείξουμε στον κόσμο πώς μπορούμε από ένα προϊόν που υπάρχει στη φύση και είναι νεκρό, πώς μπορούμε να κάνουμε πράγματα που μπορούν μέσα στη ζωή μας να φαίνονται χρηστικά και να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στην καθημερινότητά μας.